Εμείς δεν μείναμε ικανοποιημένοι. Αναφέραμε 2-3 αιτήματα για να φύγουμε από εδώ. Υπάρχει το δυνατό με το πρόβλημα που βρίσκονται και τα δικαιωμένα. Άμεση απόδοση των εργαζόμενων στο κοινό το οικοπαίδο. Σφίλτερα αν τόσο πίνεται πέρα το δημόσιο. Κανονική παροχή νερού και ηλεκτρικού ρεύματο σε καταστάσεις. Νομιμοποίηση λειτουργία του εργοστασίου του ΔΟΜΕ από του εργαζόμενου. Αναφέραμε στην κυρία Αντωνοπούλου ότι έχουμε την υπομονή, κατεβήκαμε όχι για να φύγουμε, κατεβήκαμε για να μείνουμε. Και έχουμε την υπομονή να μείνουμε εδώ για να ακούσουμε τι απαντήσει σε αυτά τα αιτήματα. Δεν φεύγουμε, να το πάρουμε την απόλυτη νίκη. Είμαστε το πρόγραμμα του Λουξέρου και διεξηγούνται ουσία με την ΔΟΜΕ ότι αυτή είναι η από εκεί και πέρα δεν σταματάμε, θέλουμε την αυτοδιαχείριση, πλήρες και μόνο που προκύπτει. Χρήστος Αβραμίδης, δημοσιογράφος, πώς αυτές. Έχοντας καλύψει πολλές διαδηλώσεις, η σημερινή επιχείρηση της αστυνομίας μου θυμίζει ακριβώς όπως θα δηλούσε η αστυνομία, όπως μας στρατούργησε η κυβέρνηση Σαμαρά όταν βγαίναμε με την κάμερα της αυτοδιαχειριζόμενης ΣΕΤ. Αυτό που έγινε ήταν το εξής. Οι εργάτες της ΔΟΜΕ δεν καλύφθηκαν από τα αιτήματά τους, ήρθαν εδώ να ανοίξουν σκηνές σε ένα δημόσιο χώρο και η ελληνική αστυνομία επιτέθηκε. Επιτέθηκε με φουσουνιές, επιτέθηκε με γκλοπ και επιτέθηκε με γροθιές. Εγώ έκανα το λάθος να το καλύψω αυτό με την κάμερα. Η ελληνική αστυνομία δεν θέλει να την καλύπτουμε με την κάμερα και το έχει αποδείξει πολλές φορές. Έτσι λοιπόν προσήγαγαν έναν άνθρωπο και στη συνέχεια όταν οι διαδηλωτές αντιστάθηκαν, πήγε η αστυνομία, χτύπησε ξανά ανθρώπους, μας περικύκλωσε, με πήραν, με χτύπησαν, με έδειξαν πάρτε αυτόν, με έσυραν κάτω και στη συνέχεια μας έβαλαν μέσα στην κλούβα. Αυτό που έγινε σήμερα είναι ακριβώς ό,τι έκανε η μνημονιακή αστυνομία επί κυβέρνησης Σαμαράς στις απολυμμένες καθαρίστριες. Και εμείς κάναμε το λάθος να το καλύψουμε. Και θα ήθελα τέλος να πω ότι με συνέλαβαν παρότι τους δήλωνα συνέχεια την δημοσιογραφική μου ιδιότητα.